Γεια σας. Το σημερινό θέμα μας είναι το χαρτί Α4, το πολύ γνωστό χαρτί Α4 που χρησιμοποιούμε για φωτοαντίγραφα, χρησιμοποιούμε στους εκτυπωτές, στα σκάνερ. Είναι ένα ορθογώνιο χαρτί με διαστάσεις 210 χιλιοστά επί 297 χιλιοστά. Το ερώτημα είναι πώς προέκυψαν αυτές οι διαστάσεις. Ένα πολύ λογικό ερώτημα θα ήταν το εξής. Τα 210 χιλιοστά είναι 21 εκατοστά και τα 297 χιλιοστά είναι 29,7 εκατοστά. Γιατί δεν γινόταν το χαρτί αυτό 21 εκατοστά, 20 εκατοστά επί 30 εκατοστά και έγινε 29,7 εκατοστά και 21 εκατοστά. Τα νούμερα αυτά βγήκαν με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο και αυτό ακριβώς θα εξηγήσουμε πώς προέκυψαν αυτά τα νούμερα. Το 1947 δημιουργήθηκε ο Διεθνής Οργανισμός Τυποποίησης. Διεθνής Οργανισμός Τυποποίησης, από τα αρχικά I, S και O, ονομάστηκε συντομογραφικά ISO. Σκοπός του οργανισμού αυτού είναι η τυποποίηση διαφόρων αγαθών και υπηρεσιών με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Προς τούτο εργάζονται πάρα πολλοί επιστήμονες ειδικοί για κάθε περίπτωση. Θέλουν να κατασκευάσουν πρότυπα τα οποία θα είναι κατά το δυνατόν εύχριστα, χρήσιμα, απλά, ολιγάριθμα και κατά το δυνατόν ασφαλή. Όταν λέμε να τυποποιήσουν ή να κατασκευάσουν, εννοούμε να καθορίσουν όλα τα χαρακτηριστικά ενός προϊόντος, με τα οποία, ας το πούμε, το προϊόν θα είναι εντελώς καθορισμένο. Έγιναν πολλές τυποποιήσεις. Χιλιάδες προϊόντα έχουν τυποποιηθεί. Για να καταλάβετε την ανάγκη της τυποποίησης, σας δίνω το εξής παράδειγμα. Ας πούμε ότι υπάρχουν 500 τύποι αυτοκινήτων. Όχι 500 μάρκες, 500 τύποι. Δηλαδή μια μάρκα αυτοκινήτων μπορεί να βγάζει αυτοκίνητα 20 διαφορετικών τύπων. Μια άλλη μάρκα αυτοκινήτων μπορεί να βγάζει 30 διαφορετικά αυτοκίνητα. Και ας πούμε ότι όλοι οι τύποι των αυτοκινήτων είναι 500. Αν κάθε αυτοκίνητο είχε τον δικό του τύπο φίλτρου λαδιού, ένα αναλώσιμο που αλλάζουμε κάθε λίγο και λιγάκι, θα έπρεπε στην αγορά να υπάρχουν τουλάχιστον 500 είδη φίλτρων. Καταλαβαίνετε το μπέρδεμα και το κομφούζιο που θα δημιουργούνταν με 500 διαφορετικά φίλτρα τύπου λαδιού στην αγορά. Γι' αυτό λοιπόν τι έκαναν? Τυποποίησαν τα φίλτρα λαδιού των αυτοκινήτων με πολύ λίγα. Δηλαδή κατασκεύασαν, δημιούργησαν πολύ λίγα πρότυπα και υποχρεώθηκαν οι αυτοκινητοβιομηχανίες να προσαρμοστούν πάνω σε αυτό το δεδομένο, δηλαδή να χρησιμοποιούν όλες οι αυτοκινητοβιομηχανίες τα ίδια φίλτρα μέσα από τα 10 τα οποία, ας το πούμε, τυποποιήθηκαν, δηλαδή καθορίστηκαν οι ακριβείς διαστάσεις τους. Έτσι λοιπόν λύθηκε το πρόβλημα αυτό της μεγάλης πληθώρας των τύπων φίλτρων αυτοκινήτων. Αυτή δεν ήταν η μόνη τυποποίηση η οποία έγινε. Χιλιάδες προϊόντα έχουν τυποποιηθεί. Τα προϊόντα αυτά λαμβάνουν μια ονομασία με το πρόθεμα ISO και έναν αριθμό από δίπλα. Ας πούμε ISO 345 ή ISO 562 και το καθεξής. Τυποποιήθηκαν έτσι και οι κάρτες των ATM των τραπεζών. Μια τράπεζα εκδίδει μια κάρτα η οποία λογικά χρησιμοποιείται για τα ATM τα δικά της. Η ίδια όμως κάρτα χρησιμοποιείται χωρίς κανένα πρόβλημα για όλα τα ATM όλων των τραπεζών. Έτσι διευκολύνονται οι συναλλαγές. Μόνο με μια κάρτα.
Τυποποιήθηκε επίσης και το χαρτί ως προς το μέγεθός του. Και αυτό είναι το σημερινό θέμα που θα αναπτύξουμε. Έγινε τυποποίηση των χαρτιών με διάφορους τρόπους. Οι συνηθισμένοι τρόποι είναι σειρά A, σειρά B, σειρά C. Καθορίστηκαν με τις τυποποίησεις αυτές τα ακριβή μεγέθη των χαρτιών. Πώς έγινε αυτή η τυποποίηση? Μας ενδιαφέρει το χαρτί Α4, το οποίο ανήκει στη σειρά A. Είναι ένα από τα χαρτιά της σειράς A. Η σειρά A τυποποίησε 13 μεγέθη χαρτιών. Αυτά τα 13 μεγέθη είναι το Α0, Α1, Α2, Α3 μέχρι Α10. Αυτά είναι 10 μεγέθη και ένα αυτό 11 και δύο ακόμη μεγέθη, το 2Α0 και το 4Α0, σύνολο 13 μεγέθη χαρτιών. Αυτά τα 13 μεγέθη τυποποιήθηκαν με έναν πολύ συγκεκριμένο μαθηματικό τρόπο και γι' αυτό μας ενδιαφέρει το θέμα αυτό. Ο τρόπος τυποποίησης είναι καθαρά μαθηματικός. Καθορίστηκε αρχικά ένα ορθογώνιο χαρτί, το οποίο ονομάστηκε Α0. Στο σχήμα είναι το ABCD. Αυτό δεν είναι τετράγωνο, είναι ένα ορθογώνιο με άνισες διαστάσεις. Αν αυτό το ορθογώνιο χαρτί το διπλώσουμε στη μέση των μεγάλων διαστάσεων, αυτό το μισό κάτω στο άλλο μισό, δημιουργούνται δύο χαρτιά, το ABEF και το FECD. Κάθε ένα από τα χαρτιά αυτά ονομάζεται Α1. Αν αυτό το χαρτί που είναι το Α1 διπλωθεί στο μέσο των μεγάλων διαστάσεων του, αυτό το μισό έρθει πάνω σε αυτό το μισό, καθένα από αυτά τα δύο μισά ονομάζεται Α2. Αυτό λοιπόν είναι ένα χαρτί Α2. Αν αυτό το Α2 διπλωθεί στο μέσο των μεγαλύτερων διαστάσεων του, κάθε ένα από αυτά ονομάζεται Α3. Αυτό είναι Α3 και αυτό είναι Α3. Αν το Α3 που είναι αυτό διπλωθεί στη μέση, κάθε ένα από τα μισά ονομάζεται Α4. Α4 είναι αυτό, Α4 είναι και αυτό. Το Α4 αν διπλωθεί στη μέση προκύπτει το Α5, το Α5 αν διπλωθεί στη μέση προκύπτει το Α6 και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν προκύπτουν τα χαρτιά αυτά από το Α0 μέχρι το Α10. Το 2Α0 είναι ένα χαρτί που προκύπτει αν το Α0, το αρχικό Α0, διπλασιαστεί. Αν βάλουμε 2Α0 το ένα δίπλα στο άλλο, το καινούριο χαρτί αυτό λέγεται 2Α0. Και αν βάλουμε και ένα δεύτερο χαρτί 2Α0, το όλο χαρτί αυτό που σχηματίστηκε ονομάζεται 4Α0. Τα χαρτιά αυτά 2Α0 και 4Α0 είναι αρκετά μεγάλα και δεν χρησιμοποιούνται στην πράξη, ελάχιστα. Αντίστοιχα τυποποιήθηκαν τα χαρτιά με τη σειρά B και με τη σειρά C. Δηλαδή και με τη σειρά B δόθηκαν 11 τύποι χαρτιών B0, B1, B2 μέχρι B10 και με τη σειρά C, C0, C1 μέχρι C10, 11 τύποι χαρτιών. Μας ενδιαφέρει μόνο η σειρά A. Πώς καθορίστηκαν οι διαστάσεις των χαρτιών της σειράς A. Οι διαστάσεις των χαρτιών της σειράς A, δηλαδή όλων αυτών των χαρτιών που δείξαμε εδώ, καθορίστηκε μπαίνοντας δύο απαιτήσεις. Η πρώτη απαίτηση είναι ότι το εμβαδό, ας το ονομάσω area, το εμβαδό του χαρτιού Α0 θα είναι ένα τετραγωνικό μέτρο. Το μέτρο έχει 100 εκατοστά, το τετραγωνικό μέτρο έχει 100 επί 100, 10.000 τετραγωνικά εκατοστά. Αυτό θα είναι το εμβαδό του Α0. Δεύτερον, το χαρτί Α0 θα είναι όμοιο με το Α1.
το χαρτί α0 που είναι ολόκληρο αυτό, θα είναι όμοιο με το α1, με αυτό ή με αυτό. Τι σημαίνει όμοιο? Πρακτικά σημαίνει ότι τα δύο αυτά χαρτιά στο μάτι θα φαίνονται σαν ίδια, αλλά το ένα θα φαίνεται σαν μεγέθυνση εις μίκριση του άλλου. Αυτό σημαίνει ότι δύο σχήματα είναι όμοια. Στο μάτι φαίνεται να είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά το ένα είναι μικρότερο ή μεγαλύτερο από το άλλο. Από μαθηματικής απόψεως, δύο ορθογώνια όπως είναι το A, B, C, D και το μισό του, το έχω σχεδιάσει ξεχωριστά εδώ, αυτό και το μισό του θα είναι όμοια αν έχουν τον ίδιο λόγο διαστάσεων. Δηλαδή, οι διαστάσεις του α0 που είναι το ολόκληρο χαρτί, η μικρή είναι η A και η μεγάλη είναι η B. Στο μικρότερο ορθογώνιο στο μισό, στο α1, οι διαστάσεις, η μικρή είναι το μισό της μεγάλης B δεύτερα και η μεγάλη διάστασή του είναι η A, η μικρή διάσταση του μεγάλου ορθογωνίου. Για να είναι αυτά όμοια, θα πρέπει ο λόγος των διαστάσεων του πρώτου προς τον λόγο των διαστάσεων του δεύτερου να είναι ο ίδιος. Ο λόγος δηλαδή B δια A και ο λόγος A δια B δεύτερα, αυτοί οι λόγοι πρέπει να είναι ίσοι, ώστε τα ορθογώνια αυτά να είναι όμοια. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι αν η μεγάλη διάσταση B είναι διπλάσια από την A, αν αυτή είναι διπλάσια από αυτήν, πρέπει και στο μικρό ορθογώνιο η μεγάλη διάστασή του να είναι διπλάσια της μικρής. Ή, αν σε ένα ορθογώνιο η μια διάσταση είναι τριπλάσια της άλλης, σε ένα όμοιό του πάλι πρέπει η μία διάσταση να είναι τριπλάσια της άλλης. Αυτό σημαίνει ότι ο λόγος B δια α των διαστάσεων και στη μια περίπτωση και στην άλλη πρέπει να είναι οι ίδιοι. Από αυτήν τη σχέση, αν κάνουμε παλιφή παρονομαστών, έχουμε B τετράγωνο δεύτερα, είναι ίσο με α, A επί A τετράγωνο, άρα B τετράγωνο ίσον 2A τετράγωνο. Αν βγάλουμε τη ρίζα B ίσον A επί ρίζα 2, και αν το θέλετε κι αλλιώς, B δια A είναι ίσο με ρίζα 2. Αυτό σημαίνει ότι αν ο λόγος των διαστάσεων του μεγάλη διάσταση προς μικρή διάσταση είναι ίσος ο λόγος αυτός με ρίζα 2, τότε το ολόκληρο ορθογώνιο είναι όμοιο με το μισό του. Ο αριθμός ρίζα 2 είναι ένας δεκαδικός με άπειρα δεκαδικά ψηφία. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε εδώ τα τρία πρώτα δεκαδικά ψηφία, τα οποία αρκούν για τις πράξεις τις οποίες θα κάνουμε. Αν λοιπόν ο λόγος των διαστάσεων, μεγάλη διάσταση προς μικρή διάσταση, είναι περίπου 1,4, τότε το μεγάλο ορθογώνιο και το μικρό ορθογώνιο είναι όμοια, δηλαδή στο μάτι φαίνονται να είναι τα ίδια ακριβώς. Τέθηκαν λοιπόν δύο απαιτήσεις, όπως είπαμε, το εμβαδόν του μεγάλου ορθογωνίου του α0 να είναι το εμβαδόν του μεγάλου ορθογωνίου να είναι ίσο με 10.000 τετραγωνικά εκατοστά, και αυτή εδώ η συνθήκη ότι πρέπει να είναι όμοια που οδήγησε σε αυτή τη σχέση ότι ο λόγος B δια α πρέπει να είναι ρίζα 2. Με τη βοήθεια αυτών των δύο σχέσεων, ότι το εμβαδό αυτό είναι τόσο και ο λόγος των διαστάσεων είναι αυτός, μπορούμε να καθορίσουμε τις διαστάσεις A και B του μεγάλου ορθογωνίου του A0. Πώς γίνεται αυτό? Ας γράψω εδώ μόνο τις συνθήκες ότι το B είναι A επί ρίζα 2 και το εμβαδό του A0 είναι ίσο με 10.000. Με τη βοήθεια αυτή μπορώ να υπολογίσω τις διαστάσεις A και B του μεγάλου ορθογωνίου του A0. Ο υπολογισμός γίνεται ως εξής. Το εμβαδό είναι ίσο με A επί B, βάση επί ύψος. Και επειδή η B είναι A επί ρίζα 2, αυτό είναι A επί A ρίζα 2, που σημαίνει A τετράγωνο επί ρίζα 2. Και θέλουμε αυτό να είναι 10.000 τετραγωνικά εκατοστά. Από εδώ έχουμε ότι το A τετράγωνο είναι 10.000 δια ρίζα 2. Για να κάνω αυτή τη διαίρεση πολλαπλασιάζω αριθμητή και παρονομαστή επί ρίζα 2
10.000 λοιπόν επί ρίζα 2 και ο παρονομαστής ρίζα 2 επί ρίζα 2 που είναι 10.000 επί η ρίζα 2 ήταν, είπαμε, 1,414 περίπου, επί 1,414 δια 2, ο αριθμητής κάνει 14.140 δια 2 και η διαίρεση αυτή δίνει 7.070. Αυτό είναι το τετράγωνο της α. Η πλευρά α είναι τετραγωνική ρίζα του 7.070, τα οποία είναι 84,08 εκατοστά. Το α είναι η διάσταση του ορθογωνίου αυτού, η μικρή. Αυτό το 84,08 εκατοστά θα το κάνω χιλιοστά πολλαπλασιάζοντας με το 10 για να βρω όλες τις διαστάσεις σε χιλιοστά. Δεν το έκανα από την αρχή για να μην έχω πολύ μεγάλα νούμερα. Αν τα έκανα χιλιοστά, το τετραγωνικό μέτρο έχει 1.000.000 τετραγωνικά χιλιοστά. Τα έκανα πρώτα εκατοστά και από εκατοστά τα κάνω χιλιοστά, είναι 840,8 χιλιοστά ή με προσέγγιση χιλιοστού 841 χιλιοστά. Αυτή είναι η μικρή διάσταση του μεγάλου ορθογωνίου. Εδώ έχω τις μικρές διαστάσεις και εδώ έχω τις μεγάλες διαστάσεις. Αυτή λοιπόν είναι 841 χιλιοστά. Η διάσταση B που ήταν α επί ρίζα 2 είναι 841 επί 1,414 και το γινόμενο αυτό δίνει 1189 περίπου. Εδώ στρογγυλοποιούνται οι διαστάσεις στο πλησιέστερο ακέραιο σε χιλιοστά. Δεν βάζω δεκαδικά. Τώρα, είναι εύκολο να υπολογίσουμε τις διαστάσεις των υπολείπων χαρτιών. Γιατί στο χαρτί Α1 η μεγάλη διάσταση είναι η μικρή διάσταση αυτού νου. Αυτή λοιπόν είναι ίση με 841. Ενώ η μικρή του διάσταση είναι το μισό της μεγάλης διάστασης. 1189 δια 2 είναι 595. Επειδή ο λόγος των διαστάσεων του μεγάλου ήταν ρίζα 2 και αυτό ήταν όμοιο προς το μικρό και ο λόγος των διαστάσεων του μικρού ήταν επίσης ρίζα 2. Επειδή σε αυτό το ορθογώνιο ο λόγος των διαστάσεων είναι ρίζα 2, το μισό του ορθογώνιο είναι πάλι όμοιο με το α1 και ο λόγος των διαστάσεων είναι πάλι ρίζα 2. Όλα αυτά τα ορθογώνια μεταξύ τους έχουν πάντα τον ίδιο λόγο διαστάσεων και είναι όμοια μεταξύ τους. Το α2 λοιπόν εδώ έχει διαστάσεις τώρα ως το α2 που είναι το μισό του α1, αυτό εδώ είναι το α2, ως μεγάλη διάσταση το α2 έχει τη μικρή διάσταση του άλλου, δηλαδή αυτή η διάσταση είναι το μισό αυτινής που είναι 420 και μισό, τη γράφω 420 κατά προσέγγιση, ενώ η μεγάλη διάστασή του είναι 595. Σε αυτό το ορθογώνιο αυτή η διάσταση είναι το μισό αυτινής που είναι 297 και μισό, το γράφω 297, και αυτή η διάσταση είναι το μισό αυτινής που είναι 210. Σε αυτό το ορθογώνιο το α4 που μας ενδιαφέρει, αυτή η διάσταση είναι ίση με αυτή. Κάποιο λάθος έχουμε κάνει, αυτή είναι 500, 800, 420, 595, 297, αυτή ήταν 420 εδώ. Η διάσταση αυτή είναι 420. Αυτή η διάσταση είναι το μισό αυτής που είναι 210, ενώ αυτή η διάσταση είναι ίση. Η μεγάλη διάσταση του α4 είναι η μικρή διάσταση του α3, 297. Η μεγάλη διάσταση του α5 είναι αυτή η μικρή 210, ενώ η μικρή του διάσταση είναι το μισό αυτινής που είναι 148 και μισό, στρογγυλοποιημένο 148. Αυτή είναι το μισό 74, ενώ αυτή είναι 148
ενώ αυτή η διάσταση είναι το μισό της 210, 105, αυτή η διάσταση είναι το μισό αυτινής που είναι 52 και μισό στρογγυλοποιημένα 52 και αυτή είναι 105, αυτή είναι το μισό αυτινής 74, αυτή είναι 74, αυτή είναι το μισό του 105 που είναι 52 και μισό και στρογγυλοποιημένο είναι το 52, αυτή είναι 52 και αυτή είναι το μισό του 74, 37, αυτή είναι 37 και αυτή είναι το μισό του 52, 26. Αυτές είναι οι διαστάσεις σε χιλιοστά όλων των χαρτιών από το α0 μέχρι το α10. Στο α0 αυτή η διάσταση είναι ίση με αυτή, δηλαδή αυτή είναι 1189, ενώ αυτή είναι διπλάσια αυτινής 1642, αυτή εδώ είναι η 1642 και αυτή είναι η διπλάσια αυτινής 2918, 2816, 17, 2378. Αυτές είναι οι διαστάσεις όλων των χαρτιών της σειράς A. Εμάς μας χρειάζονταν αυτά, τα κόκκινα. Βρήκα και τα υπόλοιπα, μια και ήταν μπροστά μας. Για να βρούμε αυτά τα κόκκινα, δηλαδή τις διαστάσεις του χαρτιού α4, μας χρειάζονταν οι διαστάσεις του χαρτιού α0 που καθορίστηκε ως πρώτο και με τη βοήθεια του α0 και τα μισά βρήκαμε και τις διαστάσεις του α4. Βρήκα και τις υπόλοιπες διαστάσεις που δεν τις απαιτούσε το πρόβλημα. Αυτές λοιπόν είναι οι διαστάσεις όλων των χαρτιών της σειράς A και αυτά ήταν τα οποία χρειάζονταν το σημερινό πρόβλημα, το 210 και το 297. Αυτά ήθελα να πω, αλλά με την ευκαιρία ας πω λίγα πράγματα ακόμη για τις σειρές B και C. Πολύ σύντομα θα τα τελειώσω αυτά. Πώς καθορίστηκαν δηλαδή οι διαστάσεις της σειράς B και οι διαστάσεις της σειράς C. Και στα χαρτιά της σειράς B και στα χαρτιά της σειράς C τηρήθηκε εκείνη η απέτηση το μισό χαρτί να είναι όμοιο με το ολόκληρο χαρτί, με άλλα λόγια ο λόγος των διαστάσεων να είναι ρίζα 2. Για το χαρτί B0 καθορίστηκε αυθαίρετα η μικρή διάσταση σαν 1000 χιλιοστά, οπότε η μεγάλη διάσταση, η B δηλαδή, που είναι α επί ρίζα 2, δηλαδή 1000 επί 1,414, η μεγάλη διάσταση είναι 1414 χιλιοστά. Και τώρα, όπως ακριβώς με το χαρτί A, από το α0 βρήκαμε τα υπόλοιπα, δηλαδή το χαρτί B1, τι κάναμε εδώ, το χαρτί α1 ήταν το μισό αυτού και η άλλη διάσταση ήταν αυτή. Δηλαδή αυτό το χαρτί έχει μεγάλη διάσταση το 1000 και το B1 είναι το μισό αυτού που κάνει 707 και το καθεξής. Έτσι λοιπόν υπολογίζονται οι διαστάσεις όλων των χαρτιών της σειράς B. Στη σειρά B δεν υπάρχει το 2B0 και το 4B0. Οι διαστάσεις της σειράς C καθορίζονται πιο μαθηματικά, με έναν τρόπο λίγο πιο μπερδεμένο. Στα μαθηματικά όταν λέμε ότι ο αριθμός Χ είναι ο γεωμετρικός μέσος των αριθμών A και B, ο αριθμός Χ είναι ο γεωμετρικός μέσος αυτό, εννοούμε ότι το Χ είναι η τετραγωνική ρίζα του A επί B. Ας πούμε, ο γεωμετρικός μέσος των αριθμών 2 και 8 είναι η τετραγωνική ρίζα του 2 επί 8 που κάνει ρίζα 16 που κάνει 4. Αυτός είναι ο γεωμετρικός μέσος. Ο γεωμετρικός μέσος των αριθμών 3 και 5 είναι η τετραγωνική ρίζα του 3 επί 5, δηλαδή η τετραγωνική ρίζα του 15. Οι διαστάσεις λοιπόν της σειράς C καθορίστηκαν ως εξής. Οι διαστάσεις κάθε χαρτιού της σειράς C, ας πούμε οι διαστάσεις της C0, του χαρτιού δηλαδή C0, ορίστηκαν ως τετραγωνική ρίζα των διαστάσεων α0 και b0. Παραδείγματος χάρη, η μικρή διάσταση C0, το μικρό
A της διάστασης αυτής εδώ είναι τετραγωνική ρίζα. Από τη σειρά A η μικρή διάσταση, εδώ είμαστε, είναι 841 και από τη σειρά B η μικρή διάσταση είναι 1000. Η μικρή διάσταση λοιπόν της σειράς είναι τετραγωνική ρίζα του 841 επί 1000 που κάνει 917. 917 χιλιοστά είναι η μικρή διάσταση του χαρτιού σε 0 και η μεγάλη διάσταση είναι τετραγωνική ρίζα από το γινόμενο των μεγάλων διαστάσεων. 1189 επί 1414, το οποίο κάνει 1297. Έτσι καθορίζονται οι διαστάσεις της σειράς C και αφού ξέρουμε τη C0, δηλαδή ξέρουμε αυτά τα νούμερα, με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να βρούμε και τις διαστάσεις των υπολείπων χαρτιών της σειράς C. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση. Ζητώ, εάν είστε ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι από τα βίντεο που παρουσιάζω, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να βάλετε like και να κάνετε και σχόλια. Σας ευχαριστώ και πάλι.